γάλα μου στην 7η αναβίωση του αρβανίτικου γάμου. Ο αρβανίτικος γάμος που ξεκίνησε από τον τότε Δήμο Καλάμου ως θεσμική εκδήλωση το 2007 έχει φτάσει ήδη στην 7η αναβίωσή του, που αυτή τη φορά όμως είναι αφιερωμένη στους εθελοντές της διοργάνωσης που είναι και οι θεματοφύλακές της. Αισθάνομαι ότι η λέξη ευχαριστώ είναι πολύ μικρή για να εκφράσει την ευγνωμοσύνη μου στους ανθρώπους που με τόσο μεράκι και αγάπη είναι και πάλι εδώ, πάντα παρόντες. Χάρη σε αυτούς και μόνο, η αναβίωση του αρβανίτικου γάμου διατηρήθηκε ως εκδήλωση ξεπερνώντας πολλά εμπόδια. Από το 2015 μέχρι σήμερα, ο γάμος βρέθηκε ξανά στη θέση που του αξίζει και αποτελεί πλέον θεσμική δημοτική εκδήλωση, όχι μόνο για τον Κάλαμο, αλλά για όλο το Δήμο Οροπού. Τα πρόσωπα που με αστήρευτη διάθεση αφιέρωσαν το χρόνο τους και πλαισιώνουν την εκδήλωση είναι: στο σπίτι της Νύφης, η Μαρία Ιφότση, ο Θανάσης ο Τζαβέλας, η Γεωργία Ιράπτη, ο Γιώργος ο Δαβίδ, η Μαρία η Δαβίδ και η Παρασκευή η Βλάχου. Στο σπίτι του Γαβρού είναι η Βάσο η Ανδρικοπούλου, ο Δημήτρης ο Πέμπας, η Λιλίκα η Κωνσταντέλου, η Βούλα η Μπάρδη, ο Γιώργος ο Μίχας, η Μαρίζα η Σιδέρη και ο Αλέξης ο Μεδενίτης. Στο Παντοπολείο είναι ο Γιάννης ο Βάθης, η Νότα η Γιάκου, η Λίτσα Παπαδημητρίου, ο Κωνσταντίνος ο Κόνστας, η Ιωάννη Κωνσταντέλου και η Μαρία η Μίχα. Προξενήτρα είναι η Κική η Μιχαλίτση και η κόρη της είναι η Ελένη Μίχα. Η κουμπάρα από την πρωτεύουσα είναι η Μαρία Κιτσοπούλου. Στην αφήγηση η Βάνα η Πετή και η Σίλια η Βάθη. Καλή διασκέδαση. Σας ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου που είστε σήμερα εδώ και που στηρίζετε ένα τόσο σημαντικό έθιμο για τον τόπο μας. Να είστε όλοι καλά. Μεταφερόμαστε περίπου στο 1925. Ο Κάλαμος είναι ένα από τα μεγαλύτερα αρβανιτοχώρια της Αττικοβιωτίας ή της περιοχής του Καταδέματος, όπως συνηθιζόταν να λέγεται. Το χωριό είναι πλούσιο σε φυσικές ομορφιές και με ανθρώπους νοικοκυρέους. Απλοί και σύνθετοι ταυτόχρονα, ζουν την καθημερινότητα με το δικό τους μοναδικό τρόπο, όπου και τα πιο απλά πράγματα έχουν τη σημασία τους. Άνθρωποι του Μόχθη και της Βιοπάλης που ασχολούνται με τη γεωργία, την κτηνοτροφία και την ρητοκαριέργεια. Άνθρωποι φιλότιμοι, ανοιχτόκαρδοι, έτοιμοι, μα και ταυτόχρονα ξεροκέφαλοι και πεισματάριτες. Κρατάνε πάντα το λόγο τους, γιατί έχουν αυτό που χαρακτηρίζει όλους τους αρβανίτες. Πέσα! Τι έχει πάλι η Τούλα και φωνάζει? Έλα μου η μοναστηριά, άρα μια φορά με έχεις φάει. Έλα που να μου είχε σώσει. Τα μολυθήκα τα ρήματα μου. Κάπως φυλάκησα και τι. Έπεσα λίγο η γυναίκα. Σε μα τη είχα πιει 3, 4, 5 ποτηράκια. Με χάζουν 5 ποτηράκια. Κάτσε κάτω μωριά, μωριά. Στόπα το μωρί, άψε εκεί μου τι εσύ. Ξέρω εγώ τι θέλει η Λιόγη, ξέρω. Σκράσε, τσιγκέρι και παντά. Τι έχεις μωρί, Τούλα μου, και είσαι ακούς όλο το χωριό. Αχ, άσε με τώρα που έχω σκασί. Άσε με Λιόγη. Πες με τα πασμένα και φάγανε λίσα. Και φάγανε τα σανά στο πίσω τα σπίτσα. Τρέμω ολόκληρη. Αμολυθεί έκανε. Και καλά μωρί, πού το έχεις στο μυαλό. Πάλι έχεις πει μωρί. Να πάρτε που θα με σπάσει μια φορά. Τι θα πούμε μωρί στους ανθρώπους. Είχα ρε Λιόνι μου τι είπες από ένα. Απλά μου ήρθε μια ζάλι, έπεσα, πέσα και το φάγανε. Τι θα πούμε. Πρέπει να δώσουμε και λογαριασμό. Ζάλι. Όλη την ημέρα ρούφα και σου είστε ζάλι, ε. Λες και δεν σε ξέρει όλο το χωριό. Εσύ με το καλό λόγο στο σώμα είσαι που να μην είχε σώσει μια φορά. Το χωριό, το χωριό θα σου μείνει τώρα. Πέρα τη μοναστηριάρα. Σου πω εγώ. Σιγά! Πόπο!
έκανε. Εσείς είστε! Τι κοντά σε γιαγιά! Ντροπιαστήκαμε σε όλο το χωριό! Άσε με κορίτσι μου. Περάστε μέσα! Άσε με κορίτσι μου, έκανα μια ζημιά και ποιος θα με σώσει από τη μάνα σου και από τον πατέρα σου. Τι έχεις κάνει, μωρή γιαγιούλα μου, τι έχεις κάνει! Αχ. Πάρε μια ανάσα! Πέσανε αυτά και φάγανε τα σερά του Τασμίτσου. Αυτό έχω κάνει. Σταματή είχα πιει κιόλας, τίποτα δεν είχα πιει. Τα γίδια αυτά είναι ή το ποτήρι που πίνεις όλη την ημέρα και μετά έχουμε δάκτυρτή και τρίκλα. Με το πίνεις μια φορά, το πίνεις μια φορά. Τι είχα πιει, τι δεν είχα πιει. Μέλεσαι εσύ να πίνω τίποτα. Τίλιο, μεθάει το τίλιο. Τίλιο. Ποιο τίλιο που κατέβασε ένα κατοστάρι και του δώσεις και κατάλαβε. Και δεν σου έφτανε, παραπήρες και την πότσα μέσα στο ταγάρι. Εσύ το βουλώνεις μια φορά, το βουλώνεις. Και η πότσα δικιά μου είναι και το βαρέλι δικό μου είναι και τα μπέλη που μου έδωσε η Μανούλα που βρήκα δικό μου είναι και όσο θέλω θα πίνω, εντάξει. Και κοίταξε μη σου πιάσω αυτό το τσουλούφι και στο φέρω σβούρα σου φέρω. Άιντε, σώσω να μου μοιαζεστώσω. Που να έρθεις να με πιάσεις που δεν βλέπεις μπροστά σου από το πιόμα. Θα τα πω όλα στη μάνα και τον πατέρα. Καλά σου λέει μωρέ το κορίτσι, δεν τρέπεσαι καθόλου μου. Έλα Παναγία μου Θεέ μου να. Σώπα παππού. Και εσύ παγώνα, μη φωνάζεις τη γιαγιά. Θα πω με γιαγιάκα μου ότι είχα πάει εγώ κάτω στα χωράφια με τα ζωντανά και ώσπου να κάνω πέρα, τα πατήσανε τα σανά. Αχ, μορφωρίζει μου, την ευχή μου να έχεις. Έτσι να πεις. Έτσι θα πω γιαγιάκα μου. Αλλά, μακάρι. Και μετά να δω από τη χέρια, από τα χέρια αυτής της μάνας μου ποιος θα με γλιτώσει. Τι το βάζεις το κορίτσι να πει, μωρή. Κι άμα σε είδανε. Δεν σε είδε, κατ' φυλάκουσα. Κανένας δεν με είδε. Καλά, καλά. Νομίζει λοιπόν η Τούλα ότι πέρασε απαρατήρητη που χάλασε τα σανά του Μίτσου. Όμως το χωριό ξέρει και τα βλέπει όλα. Αυτήν την είδαν άραγε. Κι αν την είδαν θα το πούνε στο Μίτσο ή θα το κρατήσουν μυστικό. Γιώτα, μαγετούλα, όμως και θάλασσα είσαι πάλι. Τι έγινε, μου ρώτησες το κλείσε το μαγαζί. Πού θες να είμαι, εδώ είμαι. Κάντε και, κάντε και κάμια δουλειά, τι θα δώσεις. Ακούω. Μερέ, διαλυτή. Τσούκο ρε, τσούκο στο κουγιάλιο, αγιώνα το γιάκο του ρε, η καλή κουρα, με το κάπο κόπινο, νο νο νο. Δεν μου λες μόνοι, τι έχεις και τρώγες και με τα μάγια. Δεν μου λες πως αγρόνια ακούμε στο σπίτι σας, μια καλή κουβέντα, δεν την έχω ακούσει. Ρε, ρε, τρυπονιάρα, αν δεν ήμουν εγώ θα σας είχε φάει το σκουλίκι, το ξέρεις. Ού, πέρασε το γόλινο. Τι το αμόρωμα, εδώ πίσω και νερί και του, τι λούκι και σε μπρέκ του πίσω τι πες. Στο ήρω πέρα χαλάσπρα, πιέσα. Ρε μαύρη, μαύρη, κάτσε καλά, γιατί θα μου ταλαιρώσεις τα χέρια με μια μέρα. Και όχι τίποτα άλλο, θα σε βρουνε τάπινο. Τα ακούς? Σώπα γιαγιούλα, μη φωνάζεις τη Μανούλα, πολλή μέρα κουράζεται. Σώπα και στη Μανούλα, και μην στεναχωράστε στη γιαγιά, στο λέει και σταυρούλα. Εσείς που τους δώσετε θάρρος. Πιστώ, πιστώ, διάτε το όνομά μου, που πούμε τούτοι οι δικηγόροι. Ρε λυσάξατε και φαγωθήκατε εδώ μέσα, τι έχετε πάθει σήμερα. Και πού να ξέρατε και τ' άλλα. Πάρε τα θάνα του Τασμίτσου. Τι είπες πατέρα, πώς έγινε το κακό. Όπο άνθρωπος, τι τον βρήκε στα καλά του καθουμένου, κρίμας. Παπά, τι κουσόνι ρίτε. Εκούς βοηθάμουνε γιατί επισανώνε! Ρε δεν πήρανε φωτιά, χειρότερα γίνανε, του τα φάγανε κάτι μανάρια. Χριστός και Παναγία είναι, ποια μανάρια. Καλά, αυτός ο αγροφύλακας που ήτανε, πάλι στις χείρας τα κοιμότανε ο συνήθως, ε! Σε ποια χείρα. Χείρα. Άμα πούμε τώρα ποια είναι η χείρα, θα μεταπομίσουμε και δύο. Α, μου το πεις μετά να μην το ακούσει ο Γιάκος από εκεί. Δεν θέλουνε μωρέ, ως δεν κυφαρέ, κυφαρέ. Πες μας πατέρα και μας έσκασες. Πω πω, λυσάξατε να μάθετε. Πες το κι εσύ μια φορά. Πολύ μου έχεις αγκριάψει, ε. Του πάρπατο του σπυροκόλλιαν τα μανάρια.
Αλλά φάει μάτρα. Αγιο μάτρα είμαι, με ζηστρούε. Αγιο μάτρα το ριζέχα, το καμέτρο πάρε το κύριε. Εδώ είναι που γεύω, τούτε το κατσό, αφιαζέτε καταστροφή. Να που θα σου ανάψω εγώ και ρίξε ένας αλάβος. Να σου πω, την αδελφή σου λες με θηστρού, αλλά εσύ δεν πας πίσω, δεν είσαι καλύτερη. Το σόι πάει βασίλειο. Όσο για τα σανά του Μίτσου, που καλό να χαϊ πίθα. Μόλις τα σύρια δεν πήρα. Γονιζέλα. Με έφαγες πολύ κακό. Με έφαγες. Με έχει πιάσει η κοιλιά και δεν λέει να μ' αφήσει ακόμα. Θα πάω μέχρι του Τούση. Να πιω ένα τίλιο να γίνω καλά. Άντε, γεια σας. Αφού φαρμάκωσες τρία πιάτα, τώρα σε πειράξαμε. Ναι, εγώ θα είχα φτιάξει. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Χίλια χρόνια θα ζήσεις. Τι κάνεις, κουμπάρε, κουμπάρα, Αγιάννα. Όλοι καλά. Όλοι καλά. Τώρα είχα την καλή κουβέντα στο στόμα μου για σένα. Ρε πορδάρι, κάτσε. Έλα, κάτσε. Εγώ καλά είμαι. Εσύ δεν ξέρω. Πού είχες πάει. Να, ήμουνα μέχρι το σπίτι και είχε φτιάξει κεράκι μια φασολάδα. Δεν έβαγα πολύ ρε. Λίγο έκανα. Αλλά με έπιασε αυτή η κοιλιά και δεν λέει να μ' αφήσει με τίποτα. Και ήθελα πιο λατήριο για να γίνω καλά. Ρε του τρικουριάρι. Ρε πολύ χάπητο, σαν το χάρε, νι, δι, τρι, κάτρο, τέσσι, γιάστη, στάτη, να κουλιάσει, αλλού, να κουλιάσει το χάρε. Να το τοπάχα το πίθα, να το τεταρή βίλα, τούλο, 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 χαλάζωρα. Δεν έχω μάτι, μωρή πια. Ένα τίλιο ήρθα να πιω για να γίνω καλά. Τίλιο, αλίμονο, μην τον χάσω που μου πελάτε. Χάσε το τίλιο και κάτσε να σου πω. Είχα πάει κάτω στη Λάκηδα να μαζέψω τη μούλα και τι είδα. Είχαν πέσει κάτι μανάρια μέσα στα στανά και στα χαλάσσα και όλα στα πατήσανε. Πάει το χωράφι. Ρε, ποια μανάρια φάγανε τα στανά. Και δούνε τα μανάρια. Του σπυροκόλια του ξαδέλφου. Αλλά και τι να κάνει. Μην πει τίποτα, αλλά κανονικά πρέπει να πα. Να ζητήσει τον λόγο. Αλλά εκεί δεν με φανερώνει σε μένα, γιατί είμαι και υποψήφιος, ε. Ωραία, τι έπαθα τώρα. Θα πάω τώρα εκεί και να δω τι θα γίνει, αλλά δεν μ' αρέσουν και φασαρίες. Κοίτα να σου πω. Να πας από τη μία, γιατί. Γιατί αμολάνε τα μοναστηριάρικα και δεν υπολογίζουν κανένα. Να από την άλλη όμως, να μην δώσεις λάμπη στο χωριό και μαλώσετε και γίνουμε ρεζίλοι. Γιατί κι αυτοί δεν το θέλανε. Το θέλανε, δεν το κάνανε εξεπίτηδες. Αλλά καλό να πάθουμε. Να πας. Έχει δίκιο αυτή η Μανούλα. Δεν είναι ωραία πράγματα αυτά. Αλλά κι εσύ να κοιτάξεις το συμφέρον μου. Μην είσαι χαζός. Καλά σου λέει Βαρβαμίτσο. Δεν είναι ωραία πράγματα αυτά. Εσύ έχεις τόσο χωράφια σπαρμένα και περιουσία να φάνε κατά εγγόνια σου. Στη βαπτιστήρα σου την Εύβοια θα δώσεις τίποτα. Γιατί πολύ μου αρέσει. Κούκλα με πρόσωπο φεγγάρι. Πεντάμορφη να τη σκόψει το κεφάλι. Ωρε, κουμπάρε, αυτό δεν έχει τσαρδώσει το παιδί τώρα. Από πού έχει μοιάσει αυτό εδώ τώρα. Από πού έχει μοιάσει. Ρε κοιμισμένο, ρε μαυρισμένο, τι είπες τώρα. Τι σ' αρέσει. Ρε τόσα κορίτσια στο χωριό. Με πρίγκα όμορφες. Περνάνε κάθε μέρα από το μαγαζί μας. Ρε τα μάτια τα έχεις κλεισμένα με προσήμι. Με τι τα έχεις. Δεν βλέπεις. Δεν μου άρεσε καμία. Κάτσε αυτή που φαλήσεις. Ναι. Έλα Παναγία μου, θα το πάθω το κεφαλικό απόψε, δεν γίνεται. Μόλι τσενιάρα, εδένω με τα καραγιακικά. Μάγια σε μία, σε μπούκουρα. Ρε κάτσε κάτω ρε κουβολιά, ρε παιδάκι σε πατρούν, κάτσε κάτω. Ωραία, είχατε να λυσάξετε να φάτε τα πόδια σας. Τι πράγματα είναι αυτά. Και όσο για τη βαφτιστήρα του Μίτσου, μη στεναχωριόσαστε. Αυτή είναι κόρη του Προέδρου της Φύρας και δεν ξέρει τι έχει. Θα είναι τυχερός αυτός που θα την πάρει. Τι μας νοιάζει. Εσείς ούτε στο νίκη δεν φτάνετε στο βαφτιστήρα του. Έμαθε που είναι ο Νάτος ήταν άρρωστη και θα μας εξυπηρετήσει η κοπέλα. Να είναι καλά το κορίτσι. Έχω τη στενοχώρια μου, έχω και εσάς να μου λέτε μαρτύρες. Λοιπόν, κουμπάρε, βάλε ένα τσίπουρο να πιω και να πάω σε λίγο στον Άσο να δω τι θα γίνει. Θες κοντό ποτήρι ή σουλίνα. Σουλίνα. Κωστάκη, πιάσε μια σουλίνα από εκεί. Έλα.
Ορίστε. Εντάξει, Κωστάκη. Έλα, παιδί. Και Ρέγκα, βλέπετε, μην ψάξετε για νερό, γιατί δεν έχουμε πάει στη Βρύση να φέρουμε. Τελείωσε. Αργά το μεσημέρι τελείωνε η δουλειά και οι άνθρωποι ανηφορίζονται για το χωριό. Δεν έβλεπαν την ώρα να φτάσουν σπίτι τους, να ξεκουραστούν, να πάρουν μια μπουκιά και να ξαπλώσουν. Έτσι και στην ιστορία μας, ο Νάσος και η Μαρδίτσα γυρίζουν από το χωράφι στο Κοκκινογιάννη, πολύ κουρασμένοι και πολύ ξελιγωμένοι. Μόνο που στο σπίτι θα τους περιμένει μια δυσάρεστη έκπληξη. Αργήσατε και σήμερα. Είχε σκέφια και βούηξε η κουμαριά. Και τι μάνερα, δεν έγινε καλά η δουλειά. Βρε και η δουλειά καλά έγινε κι όλα υπέροχα, αλλά σταμάτα γιατί ντρέπουμε. Γίναμε παππούδες ρε Κόρμπι. Και πού σε, μαστάω ακόμα. Αχώ, άντρα μου, λεβέντη μου, παλικάρι. Μάνα, ω μάνα, πού είσαι μάνα. Καλησπέρα, καλησπέρα. Καλησπέρα, καλώς τα παιδιά. Αργήσατε, σας είχαν φάει δουλειές. Όσο να έχει. Σας βλέπω. Καλύτερα όμως που αργήσατε, γιατί τα έχω κάνει σήμερα σαν τα μάτια μου. Τι έγινε μωρή μάνα και παραμιλάς πάλι. Παδερούλα, έχεις φτιάξει μα έχεις μαγειρέψει τίποτα. Γιατί πεινάω πάρα πολύ και είμαι πολύ κουρασμένος. Όλο και κάτι έχουμε. Έχουμε λίγο πρισέση, ένα ταλιούρι ντρόσμες, κάτι θα φάμε. Τι να με πιάσει εμένα το πρισέση. Σώμα παλικάρι μου, και το βράδυ εγώ θα σου έχω βασιλικό τραπέζι θα σου έχω. Τι να του φτιάξω. Ρε που να έβρισκα μια κότα. Κουμπάρε, πέρασε η ώρα, πάω μέχρι τον Άσο. Να δεν επαναλαβαίνω. Να δω τι θα γίνει. Άντε, γεια! Κότα να φτιάξεις, θα φορτάσεις. Να φορτάσεις. Με τίποτα. Με τίποτα. Τι είσαι και κορτένι. Δεν έχεις εγκυγωμένο σου. Κατάλαβα, γι' αυτό δεν φτιάξε κότα. Από το πρωί είδα. Γεια σου, κουμπάρε Νάσο. Γεια σου, κουμπάρα Μαρδίτσα. Γεια σου, γεια, Τούλα. Καλώς ο Μίτσο. Έλα, Μίτσο. Κάτσε να πιούμε ένα ποτηράκι. Φέρε μανάρα μου. Σε μούλα, φέρε να κεράσουμε το θείο. Αμέσως. Να μην σηκωθεί η αδερφούλα σου που έχει το παιδί. Ακόμα μαύρη ώρα που με βρήκε. Μαύρη ώρα. Μαύρο φίλο με βγάλει από εδώ σήμερα. Καλησπέρα θείε μου, τι κάνεις, πώς είσαι, στο σπίτι όλοι καλά? Όλοι καλά κορίτσι. Η θεία μάθαμε ότι είχε πέσει στα ρούχα, δεν ήταν καλά, συνήρθε? Συνήρθε τώρα και έγινε καλά, κάναμε και τριβή και όλα γίνανε με λίγα. Μπράβο, μπράβο, μάθαμε ότι είχε έρθει και αυτό το χρυσό κορίτσι, το βαφτιστήρα σου. Η Λυκούλα από την Εύβοια και σε βοηθάει. Ας είναι καλά το κορίτσι. Την ευχή μου να έχει και η θεία την ήρθε και όλοι είμαστε καλά τώρα. Τη γνώρισα χθες κάτω στην Βρύση που πλέναμε τα ρούχα. Άιντε μου η μανάρα μου να φέρεις λίγο να φάμε. Φέρε δυο τσαρδέλες, λίγο τυρί, καμιά τρούμπα από τους φίλους. Άντε μου. Όχι, όχι ρε παιδιά. Δεν έχω έρθει και να φάω. Για άλλη δουλειά έχω έρθει. Ο Χριστός και η Παναγία δέχεται τελευταίο ένα σπασμό του λαπόψε. Τα βλέπεις με μια κότσα κρασί όλη μέρα. Ρε ζήλι μας έκανες. Κάστε τώρα κάτω και κλείστε το στόμα να δούμε τι θα κάνεις. Κλείστε όμως το μόνο αγαπημένη στη γη, κλείστε να με κάνεις, ξέρεις. Για πες κουμπάρι, πώς να σας επιδεχθεί. Άσε, άσε, τι έφερε. Θα πω εγώ στον πατέρα. Να, δεν πρόφτασα να με προλάβω. Πριν από λίγο μπήκε από τη μάνα από το χωράφι. Έχω κάνει μια ζημιά. Τι ζημιά μου η μανάρα. Τι έγινε. Μωρία φέρε με. Να, το πρωί που είχα πάει αυτά τα μοναστηριάρικα, τα ζωντανά μας κάτω από εκεί από τη Λάγκητσα, που να κάνω πέρα, μου φύγανε από τα μάτια, πήγανε στα σανά του θείου του Μίτσου, που τα πατήσανε και μετά του τα φάγανε. Έσκασα, πλάνταξα σας λέω από τα στεναχώρια. Τι να έκανα με κάτι βαλμένα. Μωρή καπούρνα, μωρή αφαιρεμένη, πού το έχεις στο μυαλό σου, δεν τράπηκες. Τι θα πούμε τώρα στους ανθρώπους. Μίτσο μανάρι μου, τι θα κάνω με τον τερδό την αφαιρεμένη. Καλά σου λέει η μάνα σου. Εσύ τόσο φρόνιμη, τόσο νοικοκυρά. Πώς έγινε, ντροπής πράγματα σήμερα. Έχετε δίκιο ό,τι και να πείτε. Θείε Μίτσο μου, για πες. Τι θες να σου κάνω, να έρθω να σε βοηθήσω στο σπίτι. Με τέτοια μου χεράκι θα κάνω όλες τις δουλειές. Ό,τι μου βάλεις. Στο θέρος να έρθω να σε βοηθήσω το καλοκαίρι. Συγχώραμε, δεν το ήθελα. Ναι, τον έσωσε τον άνθρωπο. Τώρα και λιμιά. Τα σανά του μπορεί θέλετε, είστε ζωντανά. Πω, πω.
Μίτσο, να πάρεις τα σανά που έχω σπείρει πάνω στα λόνια και τα δικά μου ζωντανά θα φάνε τη συμβούλα. Όχι δάρε παιδιά, τίποτα δεν θέλω. Το φάγατε αυτό κορίτσι. Αντί να το πενέσετε που λέει την αλήθεια, εσείς το μαλώνετε. Και είναι τόσο καλή. Μέσα στην καρδιά μου την έχω. Αλλά άσε που βλέπω και αυτή τη γριά που τρέπει σαν το ψάρι. Δεν πειράζει θείε, θα πιει κανένα κινήτο για να γίνει καλά. Λοιπόν, εμένα να με συμπαθάτε. Άντε, στο καλό. Θα φύγω τώρα και θα δούμε τι θα γίνει. Άντε, στο καλό. Με αυτή η αναποδιά να γίνει για κανένα καλό προξενιό, θα δούμε, θα το δείξει στην πορεία. Λοιπόν, σου Μίτσο, να πάμε να πιούμε ένα ποτηράκι στο Τούσι. Μαζί. Πατέρα, έλα και εσύ. Έλα, πάμε. Άκου, μανάρα μου, την ευχή μου να έχεις, έτσι να πεις, να σε καλά καλό του κομμαμούσε. Καλά την γλίτωσες και σήμερα. Αχω, εσύ σου να μωρή μάνα, μωρή δεν τράπηκες να βάλεις το κορίτσι να πάρει τέτοια ευθύνη. Πάλι είχες γίνει μωρή λάγερα. Αγγί στο στόμα μας, και λίγο. Και αφού δεν τον επιράξανε και τα σανά, τώρα θα πάω να του πάρω και την κότα από το κοτέτσι. Ωραία, μια κότα που τα φάει ο γαμπρός. Γιουκούμι. Όλος τυχαίως, 1925, την εποχή της ιστορίας μας δηλαδή, στην Ελλάδα διανεμήθηκαν αυτοδιοικητικές εκλογές. Όπως και να έχει, εκλογές είναι και αλλάζουν κάπως την καθημερινότητα. Εκτός λοιπόν από τα ξεματιάσματα, τα προξενιά και τα κουτσομπολιά, θέμα συζήτησης είναι και η επερχόμενη εκλογική αναμέτρηση, που όμως δεν είναι τίποτα μπροστά στις τρέχουσες εξελίξεις. Άντε μας, πονήσου λίγο. Πονήσου λίγο και νυχτώσαμε. Κι ήρθε υπομονή το κορίτσι. Αμάν μωρέ μάνα, με τίποτα δεν ευχαριστιέσαι. Γκρου γκρου κρίνια όλη μέρα. Βρε, το καζάνι έσβησε η φωτιά. Το νερό κρύωσε. Γίνει καλύτερα το σόβρακο του πατέρα σου κατά κίτρινο τόκι. Άντε, θα γίνουμε στο χωριό, ρεζίνη. Τρίψε, τρίψε, νυχτώσαμε. Εγώ θα την πληρώσω πάλι που από το πρωί γυρίζει για κάτι προξενιά, για κάτι ξεματιάσματα, για ποτήρια, για βεντούρες. Αλήθεια, μαν, τι έγινε με τον αφαλό του Παρπαγιώνου. Αχ, τι έπαθε η κακομοίρα, πότε ξαναπαθώ εγώ τον αφαλό. Αυτό τον ανέστημο, το βρωμόγερο, που είναι με τον απόδο στον Άγιο Νικόλα και είχε τουρλωθεί σαν τον κόκορα. Δεν τράπηκε που είχε κόνια για παντριά. Πω, πω. Καλά να πάθεις που δεν έχεις ησυχία, να κάθεσαι στα αυγά σου. Άμα το μάθει ο πατέρας, κάηκες μαύρη. Άσε που θα μπούμε και στα στόματα του κόσμου και θα μου κόψεις και εμένα την τύχη. Σόπα μανάρα μου, τον καλύτερο γαμπρό θα σου βρω. Τι τα φοράμε τα χαλόνια. Έχω παντρέψει και έχω παντρέψει εγώ. Τώρα ο κόσμος το μυαλό το έχει στις εκλογές, δεν το έχει στις παντριές. Τώρα εγώ βρήκα γυναίκα για αυτό το κόρμι και αυτοί δεν βρίσκουν γυναίκες λέει για τα ψηφοδέλφια. Αλλάξανε οι νόμοι και φαρεμό δεν κάνει. Εσύ μάνα κάνεις διακοψήφια που γύρισες πόρτα πόρτα όλο το χωριό. Άσε που τα ξέρεις κιόλα. Δεν σου ξεφεύγει τίποτα. Σου βρήκα για τη θέση. Είσαι για το γραφείο τύπου αφού τα παρατηρείς όλα. Τι λες μόνο, δεν ξέρω από αυτά. Όλο βρίσκεις τρόπο να ξεφεύγεις. Άντε δούλευε από εκεί πέρα. Σαν να έχεις τρελαθεί εσύ, αλλά τι να κάνω, να παντρευτώ, να φύγω από εδώ μέσα, δεν συχάζω από την κρίνια σου. Άντε σώμα να λέει. Και δούλεψε εκεί πέρα, νυχτώσαμε. Καλέ. Τι πάθαμε, δεν θα τελειώσουμε απόψε με το φυγάρι, θα φύγουμε. Μέχρι να φτιάξει εσύ τα ρούχα. Ωραία, μάνα μου πάει και η ύπνωση και πάει και αυτήν η μέρα. Τι γίνεται σε αυτό το χωριό, τι γίνεται. Έρχεται, έρχεται το καλό, αρχίνεται.
Τι φωστό είναι, βλέπω και καλά. Για κοίτα, πες μου, τι τρατάει. Αλίμονο, μη χάσει εσύ. Η χιατούλα είναι και φαστάει μια κότσα. Ω, ποτέ θα τη λέει σήμερα. Μην κουνιέσαι μια φορά, μου μόρτε μονισμένη. Μην κουνιέσαι, κρύφηκα. Κοίτα, μη με γρατζονίσεις τα χέρια και μου καλά στα νύχια. Θα σε κάνω τη σούπα. Με πεπονάκι θα σε κάνω απόψε. Γιαγιάρα. Κοκκίνα, κοκκίνα. Πουλ, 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 πουλ. Κοκκίνα, κοκκίνα. Πουλ, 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 πουλ. Αχ, ό,τι έχω. Πού πήγε μια ψηριάρα. Κοκκίνα, πουλ. Κοκκίνα, κοκκίνα. Αχ, ό,τι έπαθα. Κόθηκε μια ψηριάρα. Καλά είπανε. Να την κλείσω στο ποτέ, να της κόψω τα φτερά να κάτσει, να ξεραθεί να κάτσει στο ποτέ. Κοκκίνα. Πού είναι πού. Κοκκίνα. Κοκκίνα, πού είναι πού. Καλά και η άλλη δεν τράπηκε να περάσει με την κότα στα χέρια μέσα από το χωριό χωρίς να τραπεί καθόλου. Θα της το πω. Θα πάω και θα της το πω. Μην ανακατευτείς απόψε και μπερδέψεις τους ανθρώπους, δεν έχεις καμία δουλειά. Μαζέψου να πάμε μέσα γιατί θα έρθει και ο πατέρας και θα του τα πω όλα. Α, ξέχασα να πάρω ρέγκα για τον πατέρα στο πόρο στο μπακάλι που του τούρσι. Γιατί ρέγκα, πας για να προλάβεις τα νέα για την κότα. Μανά, κάτσε φρόνημα, μαζέψου και μην πεις τίποτα. Εγώ, σιγά με ξέρεις, εγώ δεν τα κάνω αυτά. Μα επειδή σε ξέρω, γι' αυτό το λέω. Η καρδιά του χωριού χτυπάει στην πλατεία. Πλατεία όπως την ονόμαζαν και ειδικότερα στα μαγαζά. Στο καφενείο που ήταν και μαγειρίο και ο λίγον μπακάλικο και είχε απ' όλα τα καλά. Προπαντός τα νέα. Φρέσκα φρέσκα. Μω υποπώ, τι θέλω να πάρω, τι θέλω να πάρω. Που ξέχασα. Μανέστρα θέλω να πάρω. Μανέστρα θέλω να πάρω. Όχι, μανέστρο τους έφτιαξα χθες. Φασόλια, φασόλια θα τους φτιάξω σήμερα. Φασόλια θα τους φτιάξω. Πάω στο παντοπολείο της θείας της Γιώτης. Καλησπέρα. Καλώς την έφτιαξα. Α, πω πω, ακριβά τα έχεις τα φασόλια τα λόπια θεία Γιώτα. Δηλαδή οι γίγαντες πόσο κάνουν. Α, δεν θα τα πάμε καθόλου καλά. Ακριβά. Ναι. Τι ακριβά, τις καλύτερες τιμές έχω. Και στο κάτω κάτω, άμα θέλεις, ψώνισε. Δεν πιάσαμε κανέναν από το λαιμό. Για να ψωνίσει. Καλά, θεία, δεν είπα και τίποτα. Βάλει μισή οκά και λίγο πελτέ και δυο δράμια πιπέρι. Ακριβά σου φαίνονται, αλλά να στρωθείς να κάνεις λίγο πελτέ, δεν κάθεσαι. Από το θέλεις όμως, θέλεις καλύτερες τιμές. Τι φοβήθηκες, κακομοίρα, που μη χαλάρεις τα χέρια. Θα σου πάρω, παιδί. Ναι, θα σου πάρω. Αλλά κοίτα, πρόσεξε, τώρα που θα φύγεις, μην αρχίσουμε και τον τρώμε από το χαρτί, γιατί θα έρθει η μάνα σου και θα μου πει ότι ήταν λειψός. Ναι, μωρή, Άγιο Καρά. Τι ψητώ, να του βγαίνει, να είναι το πολικό, να πάει από την πύρμα. Ρε τσέρα, δεν κρύκασαι εκεί. Σώπα, θεία, άστινα, δεν την παρεξηγώ εγώ. Εξάλλου είμαστε και συγγενείς. Πότα, ποια πότα, ποιος την έκλειψε. Η Τούλα του Λιώλη, η αδερφή της πεθεράς, δεν τα μάθει ο Χριστός και η Παναγία να είναι. Καλά δεν είχαν οι άνθρωποι μία πότα στο σπίτι τους και κλέψανε την κότα της γυναικούλας και γίνανε ρεζίλοι. Τα ακούς οι αδερφούλες του. Αυτό για να ψευτεί, μα η μότα να κουμπονατά. Αυτό για να ψευτεί. Ψέματα, ε. Όλα ψέματα. Ρε πάχετε το κουί, το έχετε και οι δύο. Αυτή έκλειψε κότα. Εσύ εδώ μας έχεις ξαφνίσει το ταμείο. Ρε 10 με 3 θα είχαμε αν δεν ήσουν εδώ. 10 με 3!
αφού σου λέει η γυναίκα ότι την είδε που έκλειψε την κότα. Ποια λόγια του κότα. Ψευτήθω. Ρε ποια κότα, σούπα κάνατε. Όπου και κανένα μπορώ... κρύο σήμερα μας έχει θερίσει. Καλά, εσύ ρε Χριστιανέ μου. Το νου σου στο φαΐ το έχεις, δεν σκέφτεσαι τίποτα άλλο. Εδώ ο κόσμος χάνεται και το παιδί κρύχεται. Τι έγινε πάλι. Τι έγινε. Ανακοινώθηκε κι άλλο συνδυασμός. Αμάν καεί. Ο καθένας με τον πόρο του. Καλά, εσύ φαΐ και εκλογές και τούρλια πράγμα. Και σου είπα, δεν θα τα κατευθύνεις με αυτά τα πράγματα. Έχουμε μαγαζί και οι μισοί θυμώνουνε και δεν πατάνε το πόδι τους. Θα έρθουνε. Άσε Κωστάκη τον πατέρα, ξέρει τι κάνει. Να, πατέρα, η θεία Ντούλα έκλεψε μια κοτούλα από το κοντέτσι του Τασμίτσου. Μπράβο, τι ρε συλλήγια είναι αυτά. Τους ρημάξανε για τα καλά σήμερα. Τα σανά, την κότα, τίποτα δεν αφήσαν όρθιο. Πάντως τώρα που το σκέφτομαι γιώτα, εγώ θα πάω από εκεί να φάω και ένα ταλιούρι σούπα. Αλίμονο, να εκμεταλλεύσεις την περίπτωση. Το σημαντικό είναι να υπάρχει ο κατάλληλος άνθρωπος. Ο καλοθελητής που θα αποκαλύψει τον έναχο και θα σου ανοίξει τα μάτια. Πόσο στεναχωρέθηκε η Λίνα για την κοντούλα. Αλλά έτσι ήταν τότε οι άνθρωποι. Αχνοί. Δένονταν ακόμα και με το πιο ταπεινό πλάσμα. Εξάλλου, τα ζώα ήταν αναπόσπαστο κομμάτι της ζωής τους. Αχώ, τι έκανα. Τη στενοχώρια με βρήκε η Παναγιά μου. Που πήγε ευλογημένη για κότα. Τι έπαθες, Ρουνά, σου είπα μην πάθεις τίποτα ακόμα δεν συνήλθες. Βεστό, βεστό, κοίτα πως κάνει. Τι τσέπη σου, Αβελίνα, παρμό. Μωρή πω πω στόμα, κορίτσι πράμα. Τι έγινε, μωρή κορίτσι μου, και κάνεις έτσι. Τι έγινε, έχασα την κοκκίνα. Τώρα, άντε βρέστηκε. Να φάει το παλεμού και χαιρετίσματα. Αχώ, και την είχα βάλει στο μάτι. Θα τη σφάζομαι στη γιορτή του παιδιού. Τώρα, μουτ με και. Να, και μου τρέχουν και τα σάλια. Καλά, μωρία Φιλιππέλη. Χωρίς κατοντάφα. Μόνο το παιδί σου γιορτάζει. Εγώ δεν γιορτάζω. Τάσο και τα σούλα, μωρή, δεν μας λένε. Και τι κάνεις έτσι, μωρή, βαλμένη στη γη για μια κότα. Να χαρώ εγώ την περιουσία που έχει και την προκοπή. Σόπανουνα, θα τη βρούμε το πρωί, θα χυμουλώξει την τρακάδα. Σώσατε με, κοιτάξατε στην κονίτσα, εκεί στο φούρνο. Μήπως εκεί πένα φαρμακό σου το φόλο, μια σκατοδημοντιάρα μου. Κοίταξα, δεν είναι. Α, εσύ όμως τα ξέρεις. Αχ, τι πάθαμε απόψε. Χάσαμε την κοκκίνα, την καλύτερη μας κότα. Θα έκανε αυτή μια σούπα. Θα γλύφαμε και τα δάχτυλα. Θα κάναμε και τα τσέρια με αυγά. Θα πίναμε και κανένα δυο ποτήρια. Εσύ αλίμονο, μην χάσεις και δεν πιείς ένα ποτήρι. Να, εδώ μπροστά του έχεις τάχα από την πίλη νερό. Μήπως θα έχεις τσούξει και πιάσεις να πυρολογείς και την κότα. Αγώ, χάσαμε την κοντά και μας έκλεισε η πόρτα. Κάτσε καλά, μπορεί βαλμένη τη δει απόψε. Σώπα τα σούλα, άσε τη γιαγιά. Στενοχωρήθηκε κι αυτή. Λίγο είναι. Και μένα μου ήρθε μία πλάκωση. Σε βλέπω. Σώπα μην πες πάλι στα ρούχα. Πώς θα χορέψεις τον άλλο μήνα στο χωριό που παντρεύομαι. Από τώρα έχουμε πιάσει ετοιμασίες. Γάμο σου, μανάρι. Θα κουβαλάω νερό. Κοφίνι. Αλίμονο μανάρι μου, το γάμο σου ξέχασε και την κοκκίνα μια αλίνα. Όπου γάμο και γαρά μέσα είναι μια αυτή κιόλινα. Μη για τα γλέντια, ξέχασες και την κοκκίνα, ξέχασες και τη σούπα. Ρε τι πάθατε κι αφού κόσαστε παιδί κι έξω. Ρε καλώς το παιδί, καλώς το παλικάρι μας. Πού ήσανες ρε μανάρα μου τόσες ώρες. Πού να ήμουνα, κάτω στο περιβόλι, στο τελιέπι. Πολύ δουλειά για εγώ, έχω πεθάνει. Σας έχω φέρει και μαρόλια, να κάνετε μια μαγειρίτσα να φάμε το βράδυ. Α, θέλει και μαγειρίτσα να σώρω. Ρε άνθρωπο ξημερώνει του βαγγελισμού. Τώρα τα μπακαλιά, άλλο σπαρδαλιά. Ρε δυο μπατζάρια να τα έχει πουλά τα χέρια να κόψει να φέρει. Δεν έχουμε φυτέψει μπατζάρια. Και τι κάνατε τόσο καιρό, ρε τι λέω και τι κάνω στο τζαλιά, πει να φυτέψετε τώρα. Ηλιοθεραπεία. Ό,τι θέλει το παιδί, θα του φτιάξω εγώ με τα χεράκια μου. Αλίμονο του παιδιού, μην του πάθει τίποτα η τσούνα. Κι άμα το μαγειρέψει εσύ, μέρα νύχτα την κατσόλα θα το βγάλει. Κοίτα μη σου έρθει καμιά στα μούτρα και σου πω εγώ μετά. Άντε μπράβο. Κάνε εκεί με την ανέα μη μωρή και κλείστα μια φορά. Τα σούλα στα μάτα, ντροπή. Αρκετά με βρήκανε σήμερα. Έχασα την κοκκίνα.
Τι έπαθες, μάνα? Άσε, μανάρι. Έχασα την κορκίνα. Έχω παλατώσει από τη στενοχώρια μου απόψε. Και καλά κάνεις έτσι για μια κότα. Αυτά τις λέω κι εγώ, αλλά δεν ακούει. Έχουμε την Τασούλα που όλο κοροϊδεύει, τη γιαγιά που μυρολογάει την κότα και σκάει πιο πολύ. Και έχουμε και σένα τώρα που βρείτε σαν να πει το Τάσο. Τι δεν κάνει ο Τάσο, μόνο θα πάει να βρει την Αλεπού. Την Αλεπού που την άρπαξε, τι ξέρω εγώ καλά. Α, σώμα, μα τι είπαμε. Μια πόρτα δέξε, μια καρτέρα. Καλησπέρα, τι κάνετε, μαϊμανάρες μου. Καλησπέρα. Καλησπέρα, τι κάνετε. Τι Αλεπού πήρε την κότα. Μην της δίνει σημασία πια. Θα το πω. Η κότα την άρπαξε η Τούλα του Λιόλι. Και την είχε αγκαλιά και πέρναγε κουνάμενη συνάμενη και κάτσε εσύ και ψάχνα να τη βρεις. Σώπα μου, τι λες, είσαι με τα καλά σου. Και πολύ καλά είμαι και ψάχνε και ψάχνε και βρες την. Είσαι σίγουρη, κουλίτσα. Μήπως την αρπάξα να καταδέας που θα πούνε στην εκκλησία από κάτω. Είδες καλάδια, δεν πέσουμε στα στόματά τους και την κατηγορήσουμε άλλη κατά τη γυναίκα. Και εγώ την είδα και το κορίτσι μου την είδε. Λενίτσα, πες. Πες για την κοτούλα, άνοιξε το μουγκό! Κύριζο, τέντρες και πήγε το καπάκι. Μέλη, Αλίτσα. Τι να πω, τα έχουμε. Για την κότα να πω, για τη μάνα μου που δεν βαστάει το στόμα της να πω, για τη φιατούλα που πέρασε τόρτα κόρτα με την κότα στο χέρι να πω. Πάμε, μάνα, σπίτι που κοντεύεις να μας το κλείσεις. Άντε, καλή νύχτα, να το καλό, στο καλό. Στο καλό, στη θάλασσα μέσα να πάτε. Ήρθατε και μας τα πάτε καλά καλά και τώρα πάτε σ' άλλη πόρτα να την κάψετε. Μωρή, πήγαινε ζήτα την κότα, γιατί άμα πάω εγώ και με πιάσει το Μιχαίκο, θα γίνουμε από δύο χωριά χωριάτες, που δεν τράπηκε που μας πήρε την κοτούλα. Βρε, καθίστε καλά, θα γίνουμε ρεζίλ για μια κότα στο χωριό. Καλά λέει ο Τάσος, κι άμα έχουν κάνει λάθος, να πέσουμε στα στόματά τους. Είναι καλή οικογένεια και τι καλά κορίτσια, κι αυτή η Συρμούλα πολύ καλή, μια ηλικία είμαστε. Μωρή, ακούς που σου μιλάνε, πήγαινε πάρε την κότα. Γιατί αυτοί θα την τρώνε και εμείς λόγκο ντόγκο θα παράμε βιολί. Λίνα, σήκω μανάρα μου, να πάμε να πάρουμε αυτή την κότα απόψε. Να την εφαρμακώσει να τα τεινάξει, να ησυχάσω μια βερμιάρα που δεν το βγάζει το λεπό. Ωραιουστό αιούλου, μωρή Αγλαία, που θα μου πεις εμένα να τα τεινάξω. Κάτσε για να φωνάξω το χάρο σου, λίγο περίμενε. Κάτσε. Τι θα κάνει τώρα η Τούλα? Πού θα κρύψει την κοτούλα? Σίγουρα θα τα καταφέρει να τα μπαλώσει. Είναι έξυπνη και θα βρει τον τρόπο. Στο κάτω-κάτω της γραφής τι έκανε? Μια κότα πήρε. Δεν έκλεψε και την τράπεζα του Παξινού. Τι φτιάχνεις, Τουλίτσα μου, τραχανά? Τραχανά, εγώ σε σένα τραχανά. Για όνομα του Θεού, κότα σου φτιάχνω. Κότα, πού τη βρήκες, μωρή? Ποιος την καίει? Σιγά το κομμύρι μου που βρήκα μια κότα, δεν είμαστε εμείς νοικοκυρέοι άνθρωποι? Δεν έχουμε εμείς κοτέτσι να σφάξω μια κότα? Για όνομα του Θεού, έσφαξα τον κόκορα. Αλλά επειδή δεν έχουν πέσει κλώσσες οι άλλες ακόμα, έσφαξα την κότα. Για όνομα του Θεού. Να σε καλά, πεθερούλα μου. Και πως μυρίζει ότι έπρεπε ήταν μια σούπα απόψε. Άμα το ξέρα, θα είχα καλέσει και τον πρόεδρο. Γιατί πάλι χάρες θέλεις. Εκλογές έχουμε. Ό,τι ζητήσω θα το. Μην το ζητάς. Αλλιώς ψήφο δεν έχει. Άφησο πάτε τώρα και μαζευτείτε στο τραπέζι να φάμε. Μαρδίτσα, ω Μαρδίτσα, πού είσαι καλέ? Φώναξα να ψάξω να βρεις την κότα. Ποιος είναι, Θεαλίνα εσύ είσαι? Εγώ είμαι, η μάνα σου μέσα είναι? Περίμενε λίγο. Η Θεαλίνα του Τασμίτσου είναι με την κόρη της Τασούλα. Χριστός και Παναγία, έλα, έλα, έλα. Ροζ, πάρ' το παιδί μέσα, πάρ' το παιδί μέσα γρήγορα. Πάρ' το παιδί μέσα και τσιμουδιά. Τσιμουδιά μην ακούσω. Να με κάψει. Πάρ' το παιδί στην κασαρόλα. Τι έχεις κάνει πάλι. Να με κάψει. Ωρα, να με κάψει. Άντε γρήγορα. Τανάτα, να τανάτε, μαζί μη καμάνατε. Αχ, όπου να γνωρίζει και την κότα. Καλώστε, καλώστε, σκοπιάστε, ελάτε. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Τι κάνετε? Καλά, εσείς. Μου είπανε μία κουβέντα.
Για τα Σανάα. Ποια Σανάα? Για την κότα έχουμε έρθει εμείς. Αχώ! Ποια κότα? Έχασα μια κότα και στη γειτονιά μου είπανε ότι την πήρατε εσείς. Μήπως κατά λάθος μπερδεύτηκε με τις δικές σας? Δεν ξέρω, Λίνα μου. Τα κορίτσια το κλείσαν το κοντέτσι. Τι να έχουν μπερδευτεί, δεν βλέπεις? Το τραπέζι το έχουν στρώσει, κατσαρόλα βράζει στα τέσσερα. Τα κορίτσια το κλείσανε το κοντέτσι. Ναι. Κάθε βράδυ αυτό κάνουν, είσαστε γνωστές στην περιοχή εδώ. Και στο τσουκάλι τι βράζεις, μόνο που η μυρουδιά έχει φτάσει μέχρι το καπαντρίτι, κόκτα δεν βράζεις? Ο Χριστός και η Παναγία που βράζουμε κότα. Έλα να δεις. Νερό βράζουμε, ορίστε. Να πλύνουμε το παιδί. Αχ, το παιδί τώρα. Δεν με πιστεύετε? Ορκίσου κιόλας, η καλή σε έχω. Να σου ορκιστώ που θέλεις. Να κλείψω τα κόκκαλα αυτού που κουνάω. Α, τώρα μάλιστα. Λάθος κάναμε. Και εσύ, Διατούλα, μη λες τέτοια λόγια. Εμείς να σας πούμε καληνύχτα και πάλι να μας συγχωράτε. Και ώρα σας καλή. Ναι. Και όταν ανοίγετε το στόμα να ξέρετε τι λέτε. Και εμείς δεν τα παρεξηγούμε αυτά. Άιντε. Καληνύχτα. Καληνύχτα. Καλά, μωρί. Βάστα με λίγο. Δεν σου φτάνανε, μωρί. Κάτε. Έλα, μωρί, κατέβα, μωρί. Μια ώρα. Ας πω από εδώ πάρα που μία θέλω να βρείτε την ομάδα της κότα. Δικιό. Μια ώρα, δικιό. Βαστώ, να πάτε κι αυτά η δικικότητα απόψε. Καλά, μωρί, δεν σου φτάνανε τα σανά, μωρί. Τους πήρες για τις κότες, μωρί. Σάξα, μωρί, σκάσε και κάτσε κάτω ένα κλειχά μου και να δεις και κάτι κόκορες που έχουν. Όλα εδώ πληρώνονται. Ούτε φτερό από την κοκκίνα δεν βρήκαν η Λίνα και τα Σούλα. Με άδεια χέρια γυρίζουν. Μα είχε δει και καλά η Κούλα. Και τώρα, τι φασαρία είναι αυτή από το σπίτι? Ο Μίτσος πάντως επιμένει. Γάμος τελικά θα γίνει? Τι ρεζίλη είναι τούτο. Τι θα πούμε του πατέρα σώμα το μάθα απόψε? Τι θα του πούμε? Για τα σανά θα του πούμε. Αλλά δεν μου το βγάζει από το μυαλό. Την κότα εκεί αυτή τη μαγειρεύει. Τι έγινε, Λίνα μου, τη βρήκατε την κοκκίνα? Α, τώρα τις έχουν γλύψει και τα κόκκαλα και αυτή ορκίζεται στο μωρό. Είχες δει καλά, Κούλα μου? Και πολύ καλά είχα. Και έτσι όπως τα είχα γίνανε. Αλλά δεν την ξέρεις τώρα την Τούλα, ε? Δεν την ξέρεις? Άντε να το βγάλεις πέρα με αυτήν, να ναι. Προχώρα, μωρή αγαθίτσα, πότι σου λένε το πιστεύεις. Προχώρα να πάμε την τζέλα μας από πίσω. Έτοιμη μαγειρίτσα και ο μπακαλιάρος ξερμύρισε, γιαγιά. Την ευχή μου να έχεις, μωρή Βάιζα. Θα φάμε καλά αύριο. Μως πόση στενοχώρια έχω πάρει σήμερα με αυτή την κότα. Φέρε μου την τζανάκα με το γιαούρτι, να πάρω μια μπουκιά και θα μου έρθει σέλη να πέσω κάτω. Ήρθατε. Ήρθατε που να μισώ να... Ήρθατε. Άστα, μανάρι. Ούτε κότα, ούτε φτερό. Ρεζίλη γίναμε στο ξένο σπίτι. Πως τι ρεζίλη. Ρεζίλη γίνανε αυτοί. Και την κότα μας πήρανε και για τα σανά τι σου λέγανε μια φορά και σου. Δεν τους απάντησες. Δεν ξέρω. Σιγά σου πες τα μικρόφωνα εσένα. Τι μάθατε για τα σανά? Σας απροφτάσανε οι καλοθελητές. Πα, γιατί τι έγινε? Είχα πάει μέχρι στο Σπυροκόλια για να μάθω τι έγινε με τα σανά και έμαθα ότι μου τα φάγα τα μανάρια. Πω, πω, και εσύ τι έκανες, ρε κακοβίλη? Πήγα να ζητήσω το λόγο και βγήκε αυτό κορίτσι και μου τρύπησε την καρδιά. Και αποφάσισα ότι είναι κάνω νύφη. Γιατί παντρεύεσαι? Όχι εγώ, ρε κόμπι. Εσένα θα παντρεύσουμε. Θα σε βάλουμε στην κοινωνία, θα σε κάνουμε άνθρωπο. Δεν παντρεύουμε. Είμαι μικρός ακόμα. Τι μικρός, ρε. Τι μικρός, ρε, που έχει βγάλει μια τόφα μανί στο πουλάκι. Τώρα εσύ βγάζει δόντι, μανάρα. Καλά, ρε πατέρα κι εσύ. Άντε, άντε, γουρούνι στο σακί θα τον δώσω. Το σκέφτηκε καλά. Καλά σου λέει. Φρίκα δίνουνε. Έτσι θα παντρέψω εγώ το παιδί μου. Έλα τον έχω. Πες τα.
Πάρε μου σε κάση και το παιδί σου. Άντε μανάρι μου και να σηκωθώ, να ρίξω μια στροφή που δεν με βαστάνε όμως και τα κρατημαριάρικα τα πόδια. Τα κρατημαριάρικα δεν σε βαστάνε, αλλά τη μασέλα την δουλεύει μια χαρά. Θα επινήξω στην Αγία Μαρίνα, μωρή φαλιά. Α, θα πάω στην Αγία Μαρίνα, θα περάσει σε λίγο, τόταξα. Λοιπόν, το αποφάσισα. Μετά τη φασολάδα. Και έτσι θα γίνει. Είναι καλό το κορίτσι και θα το κάνουμε νύφη. Αφού τα αποφάσισες δημοκρατικά, πατέρα, και σου αρέσει εσένα, μ' αρέσει και εμένα. Θα την πάρω το πελά. Μπράβο, Τάσο, παιδί μου. Τι λες, δε κοκοτράς. Τι είδε, ρε. Τι να ξέρει. Ρε, τι το ανοίγεις το μουγκό, ρε, μια φορά. Απέναντι. Σώμα, Τασούλα, και είναι καλό το κορίτσι. Ταιριάζει στην προκοπή σας. Να την πάρεις, Τάσο. Αχ, έχεις τόσα προξενιά, κάθε μέρα μαλβαράνε την πόρτα. Τι να σου πω, ξανασκέψου το λίγο. Εντάξει. Αχώ, θα τρελαθώ απόψε. Μια κότα πήγα να γυρέψω και γύρισα με νύφη. Μας φάγανε τα σανά, εσύ θα τρελαθείς, εγώ θα πάρω τα βουνά απόψε. Μας φάγανε τα σανά, μας πήρανε την κότα. Μας παίρνουνε τον κόμπι, μας την κλείσανε την πόρτα, εντελώς! Γάτο στο λαιμό, μωρή. Άντε τραβείτε να βρείτε την προξενήτρα. Χωρίς προξενήτρα να... ήρθες εσύ πίσω, την είπε, βρείτε μόνο. Και να πάει να μας κάνει το προξενιό για τον Τάσο. Μωρή Τασούλα, καλά. Έλα, κοτσό. Πάλι εδώ είσαι. Έλα, κοτσό. Σπίτι, μωρή, δεν έχεις εσύ, άντρα. Καλά. Σούλτα, φέρτα όλη την ώρα στη μάνα σου. Έλα πια το φαΐ, πότε θα πω μόνοι θα βρω στο σπίτι να φάω. Μπα, ήρθες και με... να μη σου πω. Γι' αυτό δεν το φαρμακώζεις στο φαΐ της μάνας μου. Όλη μέρα, κάθε φορά από τη μάνα σου παίρνω. Δεν το ξέρεις ότι είναι άρρωστη και έρχομαι εδώ και την περιπιάμαι καθημερινά. Μουγκρά να σε πιάσει. Α, μη συζητάς. Έχεις χαλάσει τον κόσμο. Σου έχει φύγει μέσα από την κούραση. Στα κουμάντα μόνο είσαι πρώτη. Αμέ, έχεις και εσύ πάρα πολλά μυρίζει που δεν σου πλέον με το βρακί. Έχουμε φάει τα χέρια. Καλά, καλά. Τέλος πάντων, έχει τίποτα να φάω, πάτε πολύ γραφάκι, το πολύ σάξα την πείνα. Έχεις κάνει τον άνεμο κουβάρι, έχεις κουραστεί πολύ σήμερα, σε βλέπω. Ρε πρέδρε. Κάτσε τόσο να φας, έχουμε καλό φαΐ και κρασί ωραίο καλαμιώτικο. Να ελπιθείς και στον Τάσο που παντρεύεται. Ρε εσύ παντρεύεσαι. Ας τα κάτσω. Ρε κάτσε ρε, αφού είσαι μικρός ακόμα. Ε, τι βγαίνεις. Έχεις ώρα που παντρεύουν, αδερφέ. Ναι. Θα πάρω το σύρμο, τη σπυροκόλια. Αχώ. Ρε δεν σου είπα, δεν το σκεφτείς γιατί μας βαράνε κάθε μέρα την πόρτα ρε. Ρε δεν σου είπα πάρε ρε, τουλάχιστον αυτή τη Μαρία του Λεμονταούνι ρε, που είναι η θεά του Δήμου ρε. Ε, καλή. Έχει και ποιος θέματα να φυτέψουμε τα λεμόνια τα ματζάρια ρε, που ξεχνάτε τα φέρε σπίτι. Και η σιρμούλα καλή είναι. Και η σιρμούλα καλή είναι και ταιριάζεται. Καλό κορίτσι. Άντε ρε, η ώρα καλή. Κοτσό, φαρμάκα. Γεια σα, τα σπουμάτα. Θέλω να πάω και στο σπίτι. Έχω κουραστεί πολύ σήμερα. Εδώ το φαΐ, το φαΐ δεν βλέπω. Τι γίνεται στο χωριό. Προξενιό ετοιμάζεται. Και μπροστά στο προξενιό πάνε και τα σανά. Πάει και η κότα. Και ένα εκούλο με τη λενιό τη νυφούλα μα στην πόρτα. Ήθελα να ξέρω πώς θα φέρνεις από εδώ, πώς θα κάνεις από εκεί και από εκεί που τις έβρισες στις γυναίκες, τώρα πας να κάνεις προξενιό. Άγια την κοκούλα λες, τώρα από την κότα δεν έχει μείνει ούτε φτερό. Τώρα όμως έχουμε δουλειά στις μεθούδες, γιατί άμα καταφέρουμε αυτό το προξενιό, δυνατάει τα ποιος μας πιάσει. Μέχρι και τι μας υποφράζουμε. Ναι, κοίτα να τελειώσουμε το προξενιό και να πιάσει την πολιτική. Άλλη δουλειά δεν είχαμε. Τι θα κάνω, σε δύο μήνες έχουμε εκλογές. Και σένα, τι σε νοιάζει. Πώς να μην με νοιάζει, αφού από παντού με ζητάνε. Σόβα, και ποιος ήρθε δηλαδή. Να, ήρθανε και από τα παλάτια, ήρθανε και από το Σικάμινο, ήρθανε και από το Χαρκούτσι, όλοι με ζητάνε. Εγώ πάντως άκουσα στην Πρίση ότι ήρθε ένας από τον Οροπό, στη Θεία Γιώτα, στο καφενείο. Μπα, θα κατεβεί κι αυτή, καλά που μου το είπε. Λες να μου πάρει τους ψήφους της κουμπάρας. Θα περάσω μετά από εκεί να δω τι γίνεται. Πάμε τώρα γιατί έχουμε δουλειές. Καλησπέρα Μπάρμπα, τι κάνεις για τούλα. Καλώστες, καλώστες. Να,
Πώς ήταν αυτό, κουλά? Τι κάνεις, γέλιο μου? Νάσο μου, έχω κάτι να σου πω. Γι' αυτό ήρθα. Φέρτε, κορίτσια, να κεράσετε. Μαρδίτσα, ήρθε η κουλά. Έλα, κουλίτσα μου. Κι ό,τι έλεγα να έρθεις να ρίξεις δυο ποτήρια σε αυτή τη γριά τη μάνα μου που τρέμει σαν το ψάρι μου προχθές. Τι έχει πάθει? Μη νοιάζεσαι καθόλου, θα την κάνω εγώ καλά με τα νέα που τη φέρνω. Νέα? Τι νέα σου έτσι, κουλίτσα μου? Νέο, μην ακούσεις νέο, εσύ. Αμέσως σε αναστήθηκες. Δόξα τω Θεώ, Παναγία μου. Κλείστο μια φορά, κλείστο κι αυτή η γυναίκα να μιλήσει. Πες τα, τρεπούλα μου. Σας φέρνω προξενιό για τη σιρμούλα σας. Το πρώτο του χωριού. Μοναχογιός, με σπίτι δικό του, αδερφή παντρεμένη. Ευτυχώς. Και έχει και χωράφια, ελιές, αμπέλια. Και έχουνε τελειώσει και το κτηματολόγιο. Τα βασικότερα. Μαλά, έχει και κάτω πρόβαση. Τι να σου κάνουμε να μην κατώ εδώ, τα ψηφοδέλτια θέλουν 150. Λέω να μην το σκεφτόσαστε και να πείτε το ναι, είναι καλή τύχη για το κορίτσι σας. Είναι ο Τάσος του Τασμίτσου. Ο Τάσος. Δεν μπορώ να πω. Καλό παιδί είναι και από καλή οικογένεια. Τι λέτε εσείς? Το σκέφτεσαι, πατέρα. Είναι καλό το παιδί για τη σιρμούλα. Ήσυχοι άνθρωποι και νοικοκυρέοι. Να αφήσει το ναι. Άκου, Γαβρί. Μην το πολύ σκέφτεσαι. Είναι καλό το κορίτσι. Δώσ' το. Τρελαθήκατε. Καλό ξεκαλό, ένα ξέρω εγώ. Ότι είναι μεγάλος για το κορίτσι μου και έχει και το μαλλί μπαμπάκι. Σώπα μαρδίτσα μου, δε είναι κληρονομικό, είναι μικρό το παιδί. Είναι καλή τύχη για το κορίτσι σου, θα περάσει καλά. Και η μάνα του θησαυρός. Ναι, η Θεαλίνα είναι ένα κομμάτι μάλα και όλη η οικογένεια. Και πώς κουράστηκε η μάνα να το καταφέρει αυτό το προξενιό. Δεν τη σταμάτησε το στόμα. Μόνο η καρδούλα μου το ξέρει. Άντε σκεφτείτε το, η ώρα η καλή, λέω εγώ. Και θα τα ξαναπούμε. Να είσαι καλά, να είσαι καλά. Σιρμούλα, Σιρμούλα, έλα εδώ, κορίτσι μου. Αμέσως, πατέρα, με φώναξες. Να, μανάρα μου, η θεία η κούλα μας έφερε ένα προξενιό για σένα. Τον Τάσο του Τασμίτσου. Τι λες εσύ? Εγώ, τι να πω. Εσύ τι λες, η μάνα? Εγώ λέω ναι, μου κάνει το παιδί. Αφού σου αρέσει εσένα, μου αρέσει και εμένα. Θα το πάρω. Τα βλέπετε. Τι αξία έχουνε, τι αξία έχουνε κάτι κότες και κάτι σανά. Τώρα που θα τους κάνουμε και συμπεθέρους, τώρα θα του δείξω εγώ του Τασμίτσου. Τάχα μου, κατά λάθος μου είχε μαζέψει κανένα 2-3 χρονιές τις ελιές αυλοτόπι. Αλλά άλλα εδώ πληρώνονται. Ξέρω εγώ πότε πίνω και γιατί πίνω. Τη δουλειά μου κάνω. Κοίταξε να μου μοιάσεις, γιατί δεν σε βλέπω καλά. Και το στόμα να το κλείνεις. Είσαι ζημία. Πάντα. Πέτυχε το προξενιό. Οι δύο οικογένειες συνεννοήθηκαν για να γίνει το σημάδι. Τρίφτηκαν τα τσέτζερα και τα χαλκώματα, στρώθηκαν τα καλά τραπεζομάτια. Γιατί έρχεται το σόι του γαμπρού. Και τι θα πεις, πεθέρα? Το πανκ είναι να υπάρχει άκρα μυστικότητα. Και το χωριό να μάθει τα νέα από τις τουφεγιές. Μεγάλη ετοιμασία, γλυκά, μεζέδες και δώρα για το συμπεθεριό. Στα ποτά μαντήλια για τις γυναίκες και μαντιλάκια της τσέπης για τους άντρες. Και για την ύφη, δαχτυλίδι με πέτρα. Ακούσε εκεί, να ρεμονιάσουνε το κορίτσι και να μην μας πούνε τίποτα. Να τα ακούσουμε από τα όπλα. Βόλη μου, κουκαλίδα, τσι το πούς, τσι αρεγόνα, βόλη μου, ε! Αραγωνιάστηκε ο Τάσος, του Τασμίτσου με τη σιρμούλα του Σπυροκόλια. Μπράβο, τύχη, η σιρμούλα το καλύτερο παιδί πήρε. Μπράβο. Μπράβο. Πάση Τάσο. Μωρέ σούμο με η βάζα. Σύρμον. Τι το του μάρου. Βάζα είναι. Να κουμπίλκο. Πάση βέρμπουρο. Εγώ τι φταίω που δεν μας καλέσανε. Αλλά εσύ μου να μενέφεις το σόι σου θέλεις. Όταν έρθει η ώρα του δικού μου παιδιού θα δω τι θα κάνω. Του
σώμανε. Σε όλο θούε θούε να το κεφάλι. Να το μαθάσεις, τι το χάμψω. Εκεί πόνο είναι η πίτα, η μουσούλα, τι μου το χάμψω. Όσοι και πόνο, μου το κεφ. Αναρεξίες μου έχεις. Θα σου φτιάξω και πίτα για να έτσι καρφαμώσεις καλύτερα, να βρίζεις πιο καλά. Σοπάτε, τι πράγματα είναι αυτά. Ακουγόμαστε σε όλη την πλατεία. Έρχονται οι άνθρωποι. Τι θα πούνε. Καλημέρα. Τσίμπουρ, τι κάνεις, Θεία Γιάννενα, Κυραγιώτα, Κωστάκη, καλά, Μπαρμπατούση. Καλημέρα, Κυλικούλα. Τι να σου δώσω, όλο το μαγαζί δικό σου. Πάχνω, κύριε. Θα να στο κλείσει το μαγαζί όπως πας. Σόπα, μάνα, άμα μιλάω εγώ, εσύ τσιμουδιά. Μην είδα αυτό τι άλλη. Άνοιξε το. Φίγκονι, νιχέρε, τι άλλη, τι τι το πούν. Ατόνο, βάζα, πες το που μονούσε. Εκεί, εκεί. Και μη θυμάμαι. Το κορίτσι είναι ερεμονιασμένο στη φύρα. Ετοιμάζονται και αγάπη. Τα ακούς, Κωστάκη. Τι να πω, τι να πω. Ποιος παντρεύει. Ο Τάσος του Τασμίτσου με τη σερμούλα του Σπυροκόλια. Η ώρα είναι καλή. Καλά, Στέφανα. Σώπα. Και όλα τα ξεχάσαμε. Τα Σανά, την Κότα. Βέβαια, αυτό εμένα με βολεύει, γιατί τώρα θα με ψηφίσουν όλοι. Τι και σου, εσύ πώς έρχεται. Εσύ εκεί το έχεις στο μυαλό. Στους ψήφους. Να κάνεις καμιά πεντάρα δουλειά εδώ στο σπίτι, δεν μπορείς. Μου την έχεις φάει από τη ζωή, πω Παναγία μου. Τι τσούκουσε, κούκιασε τέρα. Για εμπούκουρα δεν το πούνε, πρόεδρο, εγγέγε, είναι κουγέγε, άμα είναι κουγέγε, καό μου χαϊπίθα. Τον επαντρεύτηκα και πρόκοψα. Ναι, γιατί σου κακόπισε. Μωρέ, για να γίνεις πρόεδρος θέλει πάρα πολύ δουλειά. Πρέπει να βγεις έξω, να τρέξεις, να δουλέψεις, να μιλάς με τον κόσμο. Εσύ έχεις κολλήσει εδώ μέσα, παίρνει να βάλεις τον πόδι, έχει νομίσει το άλλο. Τρέχω ρεύμα εγώ. Αυτό το που σου θέλω να έχεις, γιατί θα τα κάνεις ρεζίλ. Δεν μου λες, Αγγελικούλα, τι δώρα τους πήγατε. Από όλα πήγαμε, δαχτυλίδιο νουνός, μαντήλι και ποδιά ενουνά και όλοι με τα χέρια γεμάτα. Αυτή τι σας είχανε. Α, μεγάλη σημασία, δώρα και αόλος και χορό μέχρι το πρωί. Και από βρήκα. Βρήκα χωράφια, παιδιά ζωντανά και στον γάμο όλο το χωριό θα κουβαλάει. Τι λες. Καλημέρα. Σας έφερα τα καλέσματα για το γάμο της Ιρμούλας. Μωρέ, δεν βάζα είμαι. Οραμύρη ήταν αγέτη. Πότε γιατί τη βάζα είμαι. Την άλλη Κυριακή. Και την Παρασκευή είπε η μάνα να έρθει και στο σπίτι για το κουλούρι και τα πρικιά. Η ώρα είναι καλή. Η ώρα είναι καλή. Καλά Στέφανα στα παιδιά. Παγωνά, να πεις της μάνας σου να φωνάξει την Τασούλα του Τσοπάνου, την Ελένη του Σαρκύρη, τη Μαρία του Κατσίκη και την Κατίνα του Λαδά. Και εσύ, Αγγελικούλα, να πεις της Νονάς να καλέσει τη Βαγγελιό του Καριώτη, την Τασούλα του Πετρίδη, τη Βαγγελιό της Λιόλιας. Αυτές κάνουν τα καλύτερα λουλούδια. Είναι δασκάλες αυτά. Γεια σας. Γεια. Ο γάμος είναι γεγονός. Στα σπίτια επικρατεί αναβρασμός. Άρχισαν οι ετοιμασίες. Δίνουν και παίρνουν οι μανάδες και ξεδιπλώνουν όλη τους την οικοκυροσύνη για να φτιάξουν τα καλύτερα για τον γάμο των παιδιών. 15 ημέρες πριν το γάμο έστελναν τα καλέσματα. Η παραδοσιακή μπομπονιέρα φτιαχνόταν από 3 κουφέτα, πυλιγμένα σε λαδόκολλα, δεμένη με κόκκινη κλωστή. Στο σπίτι της νύφης, η μάνα της ανοίγει τα μπαούλα και η πρίκα, αφού πληθεί και καλοσυδερωθεί, θα στηθεί με τάξη και ο Γιούκος θα περιμένει τον γαμπρό να τον κρεμίσει. Την Παρασκευή πριν τον γάμο, οι γονείς του γαμπρού θα στείλουν τα χρυσαφικά στην νύφη. Γεια σας! Τώρα η καλή σας. Καλά Στέφανα. Τι πίτσα είναι αυτή. Πόσο τράφω έχετε κάνει, παιδιά. Εδώ έχετε να παντρέψει με δύο κορίτσια. Με τα μάτια, Γιώτα μου. Μέρα νύχτα με το βελονάκι. Και άμα χρονίζει ο γάμος του κοριτσού με το καλό, να έρθεις να πάρεις τα σχέδια για τη σταυρούλα σου. Δεν θα το ξεχάσω, θα έρθει τρεκάλα. Θα σε βοηθήσω κι εγώ στα μάτια. Εντάξει. Ήρθανε και τα ψωμιά. Βιαστείτε. Νόρι. Ήρθανε τα ψωμιά. Βιαστείτε, να ρίξουμε τα κουλούρια.
Να είστε καλά, να γεια στα χέρια σας. Καλώς στα κορίτσια που ήρθατε στα κουλούρια του παιδιού, χρυσοχέρες και νοικοκυρούλες μου. Ελάτε εδώ, μωρή μανάρα, ελάτε εδώ μπροστά. Και τι σκέφτομαι να κάνω. Κοιτάξτε να κάνετε τα καλύτερα λουλούδια και να είναι ψηλά. Κοίτα μη μαθούν οι άλλες μπροστά. Τα πόδια. Το χταπόδι να κάνετε του γαμπρού και την τάλια στη μέση με κρινάκι και μπουμπουκάκι. Και της κουμπάρας που θα έρθει από την Αθήνα να κάνετε τις καρδιές με γεμιστά τα φύλλα. Και του παπά να του κάνετε τα στέφανα. Πω οι μανάρες μου, σώμα ότι αυτά τα ψωμιά δεν έχουν έρθει. Ξεματιάστε τα λιγάκι. Α, πάλι μίλησες. Μα τι να ξεματιάξετε. Πάρε ένα σόβρακο του παιδιού, του Τάσου και ρίχνω από πάνω να δεις πώς θα τους σηκωθούν να πέσουν. Σειρά έχουν τα κουλούρια. Εκεί οι δύο συμπεθέρες θα φωνάξουν τις καλύτερες μαστόρισσες του χωριού, οι οποίες θα βάλουν όλοι τους την τέχνη για να κάνουν τις καλύτερες κλάρες για να στολίσουν το γλυκό ψωμί. Το σχέδιο με την καρδιά. Και κλάρες. Το ραθάκι, το κουμπάκι και το λεμονάκι. Και το άλλο σχέδιο. Το χταπόδι. Και κλάρες. Το κρινάκι, το λουμίνι, το πόδι της κότας και στη μέση την τάλια. Στο σπίτι του γαμπρού φτάνει ο άντρας της αδερφής του της Τασούλας, που είναι και ο καλύτερος του φίλος, ο Κότσος. Θα το περιποιηθεί και θα το ξυρίσει. Θα είναι και πρώτος συμπέθερος. Θα πάρει το κουλούρι του γαμπρού μέσα στην πέτυλια, το ταγάρι που είναι υφασμένο για τον σκοπό αυτό, και θα προπορευτεί στο σπίτι της νύφης. Μόλις φτάσει στο σπίτι της νύφης, θα φέρει τα σιχαρίκια και θα πει στη μάνα της νύφης που τον περιμένει στην αυλή, «Ντάφνε Κρούσκ». Η μάνα θα τον καλωσορίσει λέγοντάς του «Μιρέρ δε Κρούσκ». Θα τον κεράσει ποτό, συνήθως μαστίχα, και θα κρεμάσει στα γέμια του αλόγου ένα άσπρο μαντίλι και ένα μπουκέτο με λουλούδια. Όμως κάποια λείπει και χωρίς αυτήν γάμος δεν μπορεί να γίνει. Αλήθεια, πού είναι η κουμπάρα? Έχεις ακούσει που λένε στο τέλος σφυρίζουν το γαμπρό? Άνα δούμε. Λίγο αφού πάει. Περίμενε λίγο, μόλις βιάσει, μόλις βιάσει. Κακομοίρη μου με κόψει και δεν μπορώ στο γάμο. Κάικες με πετρέλαιο. Έλα από εδώ. Αχώ, αχώ, σου τρέχουν τα χέρια, ρε κρατή μαριάρι. Καμπρόξι, έλα το κυρίζει πάτσες και ποδαράκια, ρε. Κάσε, ρε. Πρόσεξε, μου του δεκάεις καλά τον αδερφό σε πήγηξα. Πες τα. Και η πίθηση μάλλη. Φτιάχτωνε και γίνε μας έφαγε από την κρίνια. Δεν ήθελε, δεν ήθελε, αλλά τώρα δεν μας καίει το κόρπις. Αλυσόμενε. Που το φάγατε ένα παιδί. Πες τα ρε μάνα. Έλα να σε φτιάξω. Λοιπόν ρε μάνα ρε μου, έλα. Τώρα που παντρεύετε, που το φάγατε. Πώς είμαι. Κούκλος είσαι, τόσο μανάκι. Άντε και να κινήσουμε καμιά φορά. Τι να κινήσουμε μόνοι που δεν έχει έρθει αυτή η κουμπάρα ή ο καθήνα, πού να πάμε. Αχώ, αχώ ότι με βρήκε τα παιδιά μου. Αχώ, βρήκε την καυσερή ρε ρε ρε, ρε και τους έλεγα ρε. Ρε δε δεν έστεσε αυτή η σούστα να φτάσουμε σε αυτό το γάμο, Παναγία μου. Τους έλεγα, μην την πάρετε αυτή τη χοντρή. Μην την πάρετε γιατί θα σπάσει ρόδα και θα γίνουμε νοικοκυρέοι. Αλλά ακούγαν αυτοί. Δεν ακούγανε. Φτάσαμε.
Μέχρι το Καπαντρί την πήραμε, φτάσαμε. Ρε σπάει ρόδα, ρε πέφτει χοντρή κάτω. Ρε ποιος να τη σηκώσει, ρε που τέσσερις και ο παπάς, πέντε εγώ. Μου χάλασε η περμανάτη, μου φύγαν οι λαπάδες, μου φύγαν τα παπούτσα, τα βάζω κι εγώ, τα βάζω κατά από τη μασχάτη. Τρεχαλάω να έρθω στο γάμο. Με παίρνει ένα σκηνή στο γυγί για το βουλμπερί και έχω έρθει με το βρακί κατουρημένο η μαύρη. Μια καψούρα δρόμο ήρθα ρε ρε. Ωραία Παναγίτσα μου χρυσή. Παναγιά μου έσκουσα τώρα πρόλαβα. Δεν πρόλαβα ρε. Ρε σιγά μη δεν πρόλαβα. Αυτός ο γάμος γίνεται πάντα και θα γίνεται. Γιατί το χωριό αυτό εδώ τον αγαπά. Έτσι και φέτος για έβδομη φορά μετά από 12 χρόνια αυτός ο γάμος θα γίνει. Τελείωσε. Και εδώ είσαι με Μαρία Φυρημένη. Εσύ είσαι που βγάζεις λόγο. Εγώ έχω στείλει άνθρωπο πάνω στην κουρίστηλα να σε βρει, να σώσει, να έρθει να αλλάξει τα Στέφανα. Μωρή, εγώ είμαι μωρή να έχω κάνει και για υποψήφια μωρή γιατί... Και ποιος σου βγάζει τα μάτια και σε φοβίζει. Να, και οι τρεις εδώ είναι. Ξεκίνα από το ρούσι και έλα είσαι κάτω. Κι άλλο έχει το παιδί. Έλα να κάνουμε το γάμο σου. Όποιος προλάβει, θες να το κάνουμε μαζί με τις εκλογές το γάμο ή να το κάνουμε τώρα. Δεν με ενδιαφέρει. Τις λαμπάδες τις έσωσες να τις φέρεις σωστά. Μου τις έχει κακώσει λίγο το σκηνή μου, ρε μανάλα μου σε πειράζει. Πάμε και αυτά ένα άνθρωπο τον είχα. Τα Στέφανα. Τα Στέφανα.
Σκύψε, Γαβρέ, δε φτάνεις. Σκύψε, είπα. Πάλι. Δεν τελείωσα ακόμα. Το καπέλο το ζάνω. Όχι. Εντάξει. Τώρα σήκω. Έλα. Μη ζητήσεις τίποτα άλλο. Έλα. Πήρες, πήρες. Άλλο από τις τάξεις. Έπειτα ο γαμπρός κρέμιζε το γιούκο και τα ρούχα φορτώνονταν και πήγαιναν πλέον στο σπίτι του. Κάντε στην άκρη. Έλα γαμπρέ, έλα. Έλα γαμπρέ. Μπράβο γαμπρέ, μπράβο. Μπράβο γαμπρέ. Η μάνα του γαβρού πήγαινε πρώτη στο σπίτι και περίμενε τους νεόνυμφους. Πριν μπουν στο σπίτι, η νύφη έσπαγε ένα ρόδι. Πατούσαν και οι δύο ένα σίδερο για να είναι σιδεροκέφαλοι. Η πεθερά κρεμούσε στο λαιμό της νύφης τη γύρα, ένα περιδέρεο, και τέλος τραβούσε το ανδρόγυνο μέσα στο σπίτι με ένα μαντίλι. Μας πήρε τη σιρμούλα, μας πήρε και την κατσικούλα. Ρε ξενιόνι, ο Τασμίτσος μας την πήρε την καρτίκα. Μίτσο πάντης μεθυσμένη είναι να της φάξουμε το γάμο του παιδιού. Καλάλη τους. Πήγαινε διαστάζει τη λάγη του ρε, μεγάλο μοτορά. Να ζήσουν, να ευτυχήσουν. Την αρώνενε διάρη. Τερώνενε, τεμπουλώνενε, κούπα τεροκουλώνενε. Να ζήσουν, να γεράσουν, κούπες να κοπανάνε. Μην ζωμάζω την καρδιά, καθά τη φιλοζωική από αυτό. Παρακαλείται ο αντιδήμαρχος κύριος Κώστας Δέδε να έρθει να μας πει δύο λόγια. Λοιπόν, να ζήσουν τα παιδιά. Ένα έχω να πω, πολλά μπράβο, συγχαρητήρια σε όλους, σε όλα τα παιδιά εδώ πέρα που κάνουν αυτό το υπέροχο θέαμα που είδαμε. Είναι μια εκδήλωση δική μας, εδώ του Καλάμου. Καταφέραμε και την κάναμε και δημοτική εκδήλωση να συνεχιστεί να αυτή η παράδοση, γιατί είναι χρήσιμη, γιατί μας αρέσει σε όλους και πρέπει να παραμείνει σε εμάς, σε όλους εδώ στον Κάλαμο. Δεν έχω τίποτα να πω, το μόνο που μέσα από την καρδιά μου, να ξέρετε, ένα πάρα πολύ μεγάλο μπράβο και συγχαρητήρια. Να είστε καλά και πάντα τέτοια.
στο χωριό της, στο σπίτι το δικό της.
μίσα. Μα γυρνάει, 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 μα γυρ
Thank you.
Let's go.